Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να χρησιμοποιείτε μία συνάρτηση του Google Sheets ή και άλλων εφαρμογών υπολογιστικών φύλων για να φτιάξουμε συνθήκη αν, έτσι ώστε να εμφανίζει ένα αποτέλεσμα με βάση κάποιες τιμές που ήδη έχουμε. Έστω ότι τώρα έχουμε συλλέξει δεδομένα για τη βροχόπτωση αλλά και άλλα έτσι μετεωρολογικά φαινόμενα για την Αθήνα, το διάστημα από 1η μέχρι 5 Απριλίου του 2025 και θέλουμε να εμφανίζει ένα μήνυμα αν έχει υψηλή, χαμηλή ή μέση πιθανότητα βροχόπτωσης. Οπότε φτιάχνουμε σε μια νέα στήλη, θα το αποκαλέσουμε Rain Probability, παράδειγματος χάριν, και θα φτιάξουμε μια συνθήκη για την πρώτη γραμμή, τη γραμμή 5, και θα δούμε στη συνέχεια τις υπόλοιπες. Κάνουμε εισαγωγή, insert, function, δηλαδή συνάρτηση, all, έτσι για ευκολία ας πούμε το βρίσκω από εδώ, if. Τώρα θέλω έναν πολύ συγκεκριμένο τρόπο να το γράψουμε έτσι ώστε να δουλέψει. Επειδή θα ελέγξουμε δύο συνθήκες, θα χρησιμοποιήσουμε και τη συνάρτηση end. Οπότε, η στήλη για την υγρασία είναι το C, οπότε θα κάνουμε για το στοιχείο C5, τρίτη στήλη, πέμπτη γραμμή ουσιαστικά. Αν είναι πάνω από 80% και η θερμοκρασία, η γραμμή 5, στήλη 2 ουσιαστικά είναι κάτω από 20 βαθμούς, θα εμφανίζει το μήνυμα υψηλή, υψηλή. Και αυτό είναι η πρώτη συνθήκη. Η δεύτερη συνθήκη, πάλι κάνουμε if and. Αν τώρα η υγρασία είναι πάνω από 50% και η θερμοκρασία κάτω από 25, θα εμφανίζει το μήνυμα μέση. Και αν δεν πιάσει κάποια από τις δύο συνθήκες, θα εμφανίσει το μήνυμα χαμηλή. Και μας εμφάνισε ότι έχει μια μέση πιθανότητα να βρέξει, αφού η υγρασία είναι κάτω από 80%, παρόλο που η θερμοκρασία είναι και αυτή κάτω από 20%. Τώρα δεν χρειάζεται να γράψουμε την ίδια συνθήκη έτσι σε όλες τις γραμμές, αρκεί να τσίρουμε ουσιαστικά αυτή την τελίτσα σε όλες τις υπόλοιπες γραμμές που θέλουμε και έτσι εύκολα μας εμφανίζει το μήνυμα. Για παράδειγμα, εδώ, λίγες ώρες μετά ουσιαστικά, λέει ότι έχει υψηλή πιθανότητα αφού η υγρασία είναι πάνω από 80%. Και αντίστοιχα, λίγο πιο μετά, η πιθανότητα είναι χαμηλή αφού η υγρασία είναι κάτω από 50% και παρόλο που η θερμοκρασία είναι και αυτή κάτω από 25 βαθμούς. Δεν έπιασε δηλαδή ούτε τη δεύτερη συνθήκη. Ουσιαστικά αυτό που κάναμε, θα το δείξουμε έτσι με ψευδογλώσσα, για τη συνθήκη αν είναι το εξής. Θα φτιάξουμε δύο μεταβλητές, υγρασία πάνω από 80% και η θερμοκρασία επίσης κάτω από 20 βαθμούς, η πρώτη συνθήκη, και θα εμφανίζει το μήνυμα υψηλή. Τώρα το γράφω λέω με κεφαλαία έτσι για ευκολία. Δεύτερη συνθήκη, υγρασία πάνω από 50% και θερμοκρασία κάτω από 25 βαθμούς. Γράψε μέση. Αλλιώς γράψε, θα εμφανίζει δηλαδή το μήνυμα χαμηλή πιθανότητα. Δεν χρειάζεται να ξέρουμε ακριβώς προς το παρόν πώς δουλεύει το αν και ότι οι τιμές που ελέγχει για την υγρασία και τη θερμοκρασία είναι κλιμακωτές, δηλαδή πάει από τη μικρότερη στη μεγαλύτερη για τη θερμοκρασία και από τη μεγαλύτερη στη μικρότερη για την υγρασία αντίστοιχα. Αυτό είναι πιο πολύ αντικείμενο της τρίτης λυκείου στο μάθημα Ανάπτυξη εφαρμογής προγραμματιστικό περιβάλλον. Απλά θα δείξω τώρα προγραμματιστικά τι ήταν αυτό που κάναμε. Και αυτό είναι το βίντεο για το τρόπο χρήσης της συνάρτησης if στο Google Sheets για να μας εμφανίζει τιμή με βάση κάποιες συνθήκες που έχουμε εμείς ορίσει.